Μικρή αυλαία. Θέατρο και ιστορία. Στη σημερινή εκπομπή θα ακούσουμε το πρώτο μέρος από το έργο του Αριστομένη Προβελέγγιου, Νικηφόρος Φωκάς. Πριν ακούσουμε το έργο, λίγα λόγια από την Έλπη Μαλικέζου. Ο Νικηφόρος Φωκάς που ακούμε σήμερα από τη Μικρή Αυλαία είναι ένα από τα λίγα δράματα που έγραψε ο ποιητής Αριστομένης Προβελέγγιος. Ο Προβελέγγιος, που κατάγεται από τη Σύφνο, υπήρξε στην εποχή του μια σημαντική πνευματική φυσιογνωμία. Με φιλολογικές σπουδές στην Αθήνα και στη Γερμανία, πήρε ενεργό μέρος στην πνευματική ζωή του τόπου μας και έγινε μέλος της Ακαδημίας Αθηνών. Φέτος γιορτάστηκαν τα 50 χρόνια από το θάνατό του, με λογοτεχνικά αφιερώματα τόσο στην Αθήνα όσο και στη Σύφνο. Γενικά η ποίηση του Προβελέγγιου είναι ποίηση λυρική, με ευαισθησία ψυχική και εκφραστική ευγένεια. Άρχισε με επικολυρικά ποίηματα σε καθαρεύουσα, όπου φανερώνεται κάποια προσπάθεια κλασικισμού. Σιγά σιγά όμως αρχίζει να γράφει σε δημοτική, με κάποια επίδραση όμως στις καθαρεύουσες. Χαρακτηριστικό της ποίησης του Προβελέγγιου είναι ο ιδεαλισμός και μια κάποια μελαγχολία που τη γεννάει, μπορεί να πει κανείς, ο πόθος του ποιητή για ένα ανώτερο ιδανικό. Τα χαρακτηριστικά αυτά τα βρίσκουμε και στο ιστορικό ποιητικό του δράμα Νικηφόρος Φωκάς. Το θέμα του έργου είναι παρμένο από την πιο σημαντική εποχή της βυζαντινής ιστορίας, τη Μακεδονική δυναστεία, στο δεύτερο μισό του 10ου αιώνα. Ο Ρωμανός ο δεύτερος ανέβηκε στο θρόνο πολύ νέος και βασίλεψε λίγα χρόνια, γιατί πέθανε από ξαφνικό και ανεξήγητο θάνατο. Μετά το θάνατό του, τις τύχες του κράτους τις πήρε στα χέρια της η γυναίκα του Θεοφανό, πολύ όμορφη, φιλόδοξη και σκληρόκαρδη. Παντρεύτηκε τον ένδοξο στρατηγό του Ρωμανού, τον Νικηφόρο Φωκά, κάνοντάς τον επίτροπο των ανήλικων παιδιών της. Στο έργο που ακούμε, πέρα από το προσωπικό δραματικό στοιχείο, περνούν όλες οι συνωμοσίες και οι ίντριγκες που σημάδεψαν την εξέλιξη των ιστορικών γεγονότων. Αριστομένη Προβελέγγιου, Νικηφόρος Φωκάς. Παίζουν με τη σειρά που ακούγονται οι ηθοποιοί: Ελένη Νενεδάκη, Ματίνα Καρά, Αλέξης Σταυράκης, Λευτέρης Ελευθεριάδης, Γιώργος Μάζης, Δημήτρης Παπαγιάννης, Μάκης Ραυματάς, Μάρθα Βούρτσι, Γιώργος Βουτσίνος, Γιάννης Λαμπρόπουλος. Νικηφόρος Φωκάς, ο Χρήστος Πάρλας. Μουσική επιμέλεια Άκης Λιμούρης. Επιμέλεια ήχων Δόμνα Κατοκλείδου Στεφάν. Ρύθμιση ήχου Θόδωρος Φέτσας. Σκηνοθεσία Άγγελος Φορτούνας. Οργάνωση παραγωγής Βίκη Μουνδρέα. Αγάθη μου, γλυκιά Βασιλοπούλα, πηγαίνομαι. Γιατί είσαι ταραγμένη? Εδώ το βασιλιά να προσμένω. Εδώ στα πόδια του θα πέσω. Κι ως χάριν θα να του ζητήσω στο μοναστήρι, πίσω να με στείλει. Με τα σωστά σου. Επόθησε στο μοναστήρι. Μη λησμονήσεις ότι ο Νικηφόρος από συμπάθεια σε σένα και για τη μνήμη του αδερφού σου Ρωμανού έπεισε τη βασίλισσα να σε ανακαλέσει. Και από του μοναστηριού τα βάθη που τη ζωή μου έχω περάσει, με κάλεσε και με κοντά σου. Απ' τη βασίλισσα δεν θέλω χάρη.
Μου κολλάζει την ψυχή η μισητή της θέα. Και πώς να λησμονήσω τη στιγμή που μας εξόριζαν από το παλάτι εμένα και τις αδελφές μου. Και έκλαιγε η μάνα μας γονατισμένη εμπρός στο βασιλιά το γιο της, εμπρός τον αδελφό μας Ρωμανό, που την καρδιά του εσκλήρινεν η Θεοφανό με μάγια καταχθόνια. Μες στο παλάτι τώρα τι με θέλει? Όχι, τους εξευτελισμούς και την υπεροψία δεν υποφέρω. Αλλά αν εκείνη σε μισή, όλοι τριγύρω σ' αγαπούνε. Δεν εγεννήθηκα για τέτοιες σφαίρες. Ούτε και για καλόγρια δεν είσαι γεννημένη. Μες στις μονής στα θλιβερά και τάχαρα τα τείχη, δέθε να μην η νιώτη σου και η ομορφιά θα μένει. Βασιλική ζωή σε περιμένει. Και σένα, Αυγούστα μου Σοφία, που ήσουν βασίλισσα μια μέρα. Μήπως και σε στο μοναστήρι δεν σε έκλεισαν 30 χρόνια? Ο βασιλιάς Χριστόφορος και άντρας μου είχε να αποδημήσει προς τον Κύριο. Εκλείστηκε για μένα κάθε χαρά του κόσμου. Και στην καρδιά μου τη θλιμμένη το παρήγορο το μοναστήρι. Αλλά όμως εσύ που μόλις τώρα σε χαιρετά ροδολουσμένη της νιώτης σου η χαραυγή. Μες στο παλάτι δε στο φως, εδώ και θα να ζήσεις. Είναι ωραιότατη ζωή στα μαγικά παλάτια, μέσα στους παραδείσους των, στα θαύματα της τέχνης. Αλλά μια λάμια κάθεται στον Άγιο του θρόνο και έχει το κρίμα στην καρδιά, την κόλαση στο νου της. Και όλος αυτός ο μαγικός ο κόσμος σαν στοιχειωμένος στέκει ολογυρά της. Άνοιξε την καρδιά σου στην ελπίδα. Είδαμε και βασίλισσες καλόγριες να γίνουν και να ανεβούν καλόγριες σε θρόνο βασιλίσσεις. Άφης τον έρωτα να σε φεδρίνει. Η ευγενέστερη καρδιά του βασιλείου χτυπάει για σένανε μ' αγάπη φλογερή. Ο ένδοξος θομέστικος, ο Τσιμισκής. Μη μου σπαράζεις την πληγή που προσπαθώ να κλείσω. Λοιπόν, σε βασανίζει ακόμη η φήμη πως ο Τσιμισκής με τη βασίλισσα... Ω, πάυσε! Η πόλη όλη διηγάται και αντιλαλεί των ερωτάτων. Και με πιάν, ο Θεέ μου. Αν γοητεύει τις καρδιές η τόση δόξα και ομορφιά του, σύ βασιλεύεις την καρδιά του. Μη διώχνεις τη χρυσή σου μοίρα. Όχι, το ράσο της καλόγριας μου φύλαγεν η μοίρα. Δομέστηκε Τσιμισκή. Σας ζήτησα εις στα δωμάτια σας. Νόμιζα πως θα φεύγες σε νέα εκστρατεία χωρίς διόλου να σε ειδούμε. Να μην σας αποχαιρετήσω, να μην ζητήσω την ευχή σας. Έχεις του κόσμου τις ευχές και τη λατρεία. Αγάθη, σαν τι συλλογέσαι? Δεν λησμόνησες ακόμα την πλήξη του μοναστηριού? Δεν είσαι ευτυχισμένη τώρα μέσα στο παλάτι? Δεν κοιτάς. Ο νους της τρέχει ακόμα στο μοναστήρι. Στην Μονήν ευτυχισμένη ζούσα. Εκεί τον κόσμο λησμονούσα. Ως με λησμόνησε και ο κόσμος. Αγάθη, τόση αχαριστία. Είναι καρδιές που σε λατρεύουν. Άλλην ο κόσμος λιβανίζει. Τη λάμψη και την δύναμη ο άνθρωπος λατρεύει. Κλείνει η καρδιά μας πλαχνική προς τους αδικημένους. Δεν έχω ανάγκη νευσπλαχνίας. Τα λόγια της με σύντριψαν. Τι τρέχει? Τον πικρό της υπενιγμό δεν ένιωσες? Την ζήλια της. Νομίζει πως τη βασίλισσα αγαπάς. Και εσύ πώς την αφήκες την πλάνη και την πικρία της? Εσύ που τα γνωρίζεις όλα. Και τι ήθελες να της είπω? Πώς να της φανερώσω ότι το εκμεταλλεύεσαι της Θεοφανός το πάθος για τους κρυφούς σου τους σκοπούς, για να ανεβείς στο θρόνο? Της είπα πως δεν αγαπάς άλλη καμιά στον κόσμο. Αλλά η παραμικρή σκιά μιας τέτοιας υποψίας πληγώνει την καρδιά της. Καρδιά γεμάτη αγνότητα, στοργή και περηφάνεια. Κατακτητή των γυναικών ο κόσμος με ονομάζει. Αλλά η καρδιά μου έμεινε ελεύθερη. Και τώρα... Εγνώρισες τα πάθη που αφήνουν στήρα την ψυχή όταν περάσει η ορμή των. Αλλά την ευλογία φέρνει και ξεβιανίζει την ψυχή ο αληθινός ο έρος. Να, το έμαθα. Η αγάπη της με υψώνει, με λυτρώνει και μύριες καθαρές πηγές μες στην καρδιά μου ανοίγει. Άμποτε να σε λύτρωνε από την καταραμένη. Γιατί κι αν μόλι την ψυχή λατρεύει την αγάθη, η Θεοφανό προσκολλημένη θα να μείνει στο πάθος που τη μέθησε για σένα. Και αλίμονο αν ένιωθε πως αγαπάς την κόρη που τόσο την εχθρεύεται και τη μισεί. Τίποτα η βασίλισσα δεν υποπτεύει.
Ο εγωισμός τυφλώνει τους υπερήφανους. Το ξέβρισε. Κι αν η μοίρα με ευνοήσει, η λατρευτή Βασιλοπούλα θα καθίσει στο θρόνο των πατέρων της μαζί μου. Τα μάτια μου ήταν τόσα φρικτά και ανήκουστα για απόκτηση του θρόνου, που την καρδιά μου εστόμωσαν. Τα πράγματα κυλούνε σαν χήμαρος ορμητικά και δύναμης δεν μπορεί καμιά να τα κρατήσει. Στον τολμηρό, στον τυχερόν ανήκει ο θρόνος. Και εσύ ο τολμηρότερος από όλους. Είσαι της μοίρας ο αγαπημένος, αλλά από τη βασίλισσα Φυλάγου. Μη φοβείσαι. Αυτή το δρόμο μου ανοίγει του θρόνου και των μυστικών μου ονείρων. Μα την αγάπη φώτισε. Δικαίωσέ με. Χωρίς τα μυστικά μου σχέδια να φανερώσεις, τα πάντα κρέμονται από σένα. Μα και από σένα, ναι. Η αγάπη, όταν αρχίζει να αμφιβάλλει, θέλει και δείγματα τρανά πάλι για να πιστέψει. Ας περιμένει. Δεν ζητώ θυσίαν άλλη. Σ' αγαπά και θα προσμένει. Μάγιστρε, πότε? Γρήγορα. Μην αναβάλεις πλέον. Να σπέβδεις, έχεις δίκιο, αγαπητέ Βαλάντι. Πολύ σκληρός ο βασιλιάς των αδερφό σου, Εφάνη. Κι όταν αναλογίζω με την αφορμή, όχι 1000 αιώνες αν περάσουνε, δεν θα του συγχωρήσω. Ο βασιλιάς τον πρόσταξε για να ακροτηριάσει έναν οπλίτη δυστυχή που ατάκτησε. Και εκείνος, πολύ φιλανθρωπότερος από τον Νικηφόρο, την προσταγή παρήκουσε. Και ο βασιλιάς αμέσως αστόμαθε στα σίδερα τον αδερφό μου ρίχνει. Σπρώχνει την αυστηρότητα μέχρι απαρθροπίας. Και σύπεται ο ταλέπορος μέσα του πρετορείου τη φυλακή. Και μάταια τον τύρανο οικετεύει. Μάταια και η γυναίκα του τα πόδια το έχει βρέξει με δάκρυα. Και εμάς τους πατρικίους πτωχούς μας εκατάντησε. Μας πέταξε στους δρόμους. Ο φθονερός μας έκοψε τας επιχορηγήσεις, ενώ συνάζει θησαυρούς ο αδελφός του Λέων και σκυλολόγιο ολόκληρο πληρώνει μισθοφόρων. Οι τόσες εκστρατείες του τον κόσμο έχουν ρημάξει. Χέρια δεν έμειναν τη γη να την οργώσουν. Φτώχεια και πείνα βασιλεύουνε. Και ο βασιλιάς στερίζει οργήν και μίσος σήμερα. Λαπράνε η ευκαιρία, μάγιστρε. Τον Νίκη, παιδιάσιμε. Σε μένα εμπιστευτείτε. Εγώ θα ορίσω τη στιγμή. Με λησμονείς δεν πρέπει ο βασιλιάς που σε μισεί, πως ευθονεί κι ο Λέων αδερφός του. Φανερά την έχθρα του σου δείχνει. Αλλά και το χειρότερο, μας υποπτεύεται όλους. Σαν κάτι να μυρίστηκε. Δεν τους φοβούμε εκείνους που τη ζωή των την περνούν σε κύβους και συμπόσια. Σιωπή. Σιωπή. Ο Λέων ο Φωκάς πάνω στην ώρα. Χαίρομαι που σας βλέπω πως είστε πάντα αχώριστοι. Τι τάχα βασανίζει τους φίλους μου τους ευγενείς? Απλή συνομιλία. Δεν είμαι τόσο απλοϊκός ώστε να μην μαντεύω που τείνουν τα συμβούλια και τα διαβουλιά σας. Είμαι κι εγώ τόσο απλούς που δεν καταλαβαίνω το νόημα των λόγων σου. Περίεργον. Θαρούσα πως όποιος αναστρέφεται μες στον γυναικονίτη μαθαίνει μύριες πονηριές από τις γυναίκες. Και όποιος πίνει και παίζει διαρκώς παράλογος θα γίνει. Να πίνεις είναι ανδρικών. Το να μεθάς κτηνώδες. Κτηνώδης είναι αληθινά των γυναικών ο δούλος. Έρχεται ο βασιλιάς! Φωνές, κραυγές, φιλονικίες πάλι. Αλλού φιλονικήσατε. Και εσείς πηγαίνετε όλοι. Λέων, των Αθανάσιων, των ιερών μου φίλων, την εντολή σου ανέθεσα να τον αναζητήσεις. Να τον ανακαλύψω με ένα δύνατον εστάθη. Στο Άγιον Όρος και παντού σε όλα τα μοναστήρια να τον ζητήσουν έστειλα. Κανένας δεν τον είδε. Έφυγε από τον καιρό που έγινε αυτοκράτορ. Άμποτε να μην έπαθεν. Η εξαφάνισή του με θλίβει. Σε παρακαλώ μην πάψεις να φροντίζεις. Κοντά σου πάλι αγαπημένη. Απ' του πολέμου την αντάρα στην ατμοσφαίρα της γαλήνης που πνέει γύρω σου μυρολουσμένη. Ήλθες και πάλι θε να φύγεις. Η δόξα η μάγισσα σε σέρνει. Ένας ήρος σαν και σένα θέλει λαούς να τον επροσκυνούνε και ενώπιον τους στέματα ταπεινωμένα. Πάρε μου την αγάπη σου και αμέσως σε συντρίμμια τα μεγαλεία γύρω μου θα σωροβολιαστούν. Είσαι η χαρά μου, είσαι η ζωή μου και είσαι η δόξα μου. Ο έρος σου με εμπνέει και μου δίνει δύναμη να συντελέσω τα μεγάλα μου τα ονείρατα. Όταν το κράτος του σταυρού ξαπλώνω, μες στην κλαγκή των όπλων
Η μορφή σου με αγγελικό χαμόγελο εμπρός μου λάμπει. Θεοφανό, απ' όλες μου τις νίκες λάμπεις ωραιότερη. Λέγε, τι θέλεις? Δεν βρίσκω τίποτε ανταξιών σου. Άλλο δεν θέλω, βασιλιά μου. Κύριέ μου, δεν εύχομαι άλλο παρά η νίκη ακούραστη να στεφανώνει το αγεροχό σου μέτωπο και το πανισχυρό σου χέρι να φρουρεί την ιερή κληρονομιά των τέκνων μου. Κι εγώ στην κρατεά σου σκέπη να αναπαύομαι, περήφανη για σένα και χαρούμενη. Αλλά οι ατέλειωτοι με θλίβουν πόλεμοι που μας χωρίζουν τόσους μήνες. Αχ, πότε θα ανατείλουν οι ειρηνικότερες ημέρες. Όταν του κράτους τους εχθρούς ολότελα συντρίψω. Τους σύντριψες και μέχρι Μεσοποταμίας και ως τη θάλασσα της Παλαιστίνης τροπεοφόρος έχεις φτάσει. Τα τρόπεά μου τα άστησα στη φλογερή Συρία. Τώρα στα χιόνια του βορειά τη δόξα μου θα πλώσω. Έχεις μεγάλους στρατηγούς να πολεμούν για σένα. Ο Πέτρος ο Ανίκητος, ο Φλογερός ο Βούρτσης, ο Ανεψιός ο Τσιμισκής, ο Τρόμος των Απίστων. Πολλούς αξίζει στρατηγούς μονάχα το όνομά μου. Αλλά όσο είναι η ζωή σου ακριβότερη, τόσο και χρέος έχεις μεγαλύτερο να τη φυλάγεις. Η ευλογία του Θεού που πολεμώ και κινδυνεύω για τη δόξα του θα με διαφυλάξει. Μην πικραίνεσαι, γλυκιά βασίλισσά μου. Ενδοξότερο στα τέκνα σου θα παραδώσω το βασίλειον και φοβερότερο στον άπιστον αγαρινό. Την ένδοξη ζωή σου ασκέπει ο ύψιστος. Το μέτωπό σου, πρόεδρε, το επισκιάζουν νέφη. Αν θέλει η βασιλεία σου θα διασκορπιστούνε. Λέγε. Κατά το θέλημα και τη διαταγή σου αρνήθηκα στη Σύγκλιτο τα επιδόματά της. Βουά και διαμαρτύρεται, κανένας Εύας πλέον δεν συγκρατεί τη γλώσσα της. Ο θησαυρός του κράτους μόλις για την συντήρηση είναι αρκεί των στρατευμάτων. Νομίζω πως η Σύγκλιτος καλά μισθοδοτείται. Των Πατρικίων και Βιανών ολόκληρο το πλήθος αναστατώθη και κρυφά και φανερά γογγίζει γιατί τους εστερήσαμε τας επιχορηγήσεις. Βασίλειε, το κράτος μου Κυφήνας δεν θα τρέφει. Έτσι τους εσυνήθισαν. Να το ξεσυνηθίσουν. Τον Δήμον εναντίον σου κρυφά τον ερεθίζουν και η κακοβουλία των... Μουρμούρες και φοβέρες δεν θα με ξαναγκάσουν τη γνώμη μου να αλλάξω. Ο κόσμος αν με μίσησε... Σε λατρεύει ο κόσμος. Του κόσμου τη διάθεση εγώ την εγνωρίζω. Αλλά όμως ο αχάριστος λαός της πρωτευούσης ψυχρός με υποδέχεται. Ναι, το θαυμασμό του και τη λατρεία σήμερα στο Τσιμισκή τη δίνει. Από τον ήλιο εσέ του Τσιμισκή τα αστέρι παίρνει το φως του. Φύλαξε τα λιβανίσματά σου. Όλος ο κόσμος αγαπά, μα τα άκαρπα τα χρόνια, η πείνα και η στέρηση πικρόχολο τον κάνουν. Τον αδελφόν μου Λέοντα τον πρόσταξα να δίνει και να συντρέχει τους φτωχούς. Αλλά εχθροί σου λέγουν ότι ο ενδοξότατος κοροπαλάτης Λέων προσαγοράζει ολόκληρη του σύτου την προμήθεια και την πουλεί ακριβότερα. Και ο κόσμος το πιστεύει. Ο αδελφός μου? Αδύνατον. Ευθύς θα τον καλέσω. Τι έχεις ακόμη να μου πεις? Εδώ γραμμένα υπάρχουν στρατιωτών ονόματα που έχουν ανδραγαθήσει και φωνευτεί στον πόλεμο. Αφήκαν οι γενναίοι, χήρες, γυναίκες και ορφανά. Κάθε για αυτούς θυσία είναι δικαία. Δώσε τους. Το κράτος προστατεύει. Τρέφει το κράτος τους πιστούς που επρόταξαν τα στήθη και βρήκαν τέλος τίμιο για τα Άγια και ιερά του. Τα πάντα για το στράτευμα. Δόξα. Τιμή, η ζωή μας είναι ο στρατός. Τη συμφορά την πολυπικραμένη, η γενεοδορία σου θε να την εγκλικάνει. Ένας καλόγερος ζητεί να σου μιλήσει. Ας έρθει. Και κάλεσε το Λέοντα τον αδελφό μου αμέσως. Βασίλειε, να σε ειδώ κατόπιν. Όπως ορίζεις. Τη βασιλεία ο Θεός ο Μέγας σας φυλάγει. Ο Αθανάσιος. Αγίε και ποθείτε πατέρα. Τόσον καιρό σε ζήτησα, σε κάλεσα. Πού ήσουν? Και τι με θέλεις βασιλιά?
προσεύχομαι για σένα μακράν σου. Αλλά σε ήθελα πλησίον μου να σε έχω. Το όνειρο εκείνο πέρασε. Στα λόγια σου έχεις πίκρα. Την παλαιά λησμόνησης φιλία, τη ζωή μας στο στρατοπέδο τη σκηνή, στις φάραγγες του Ταύρου, που με το ξύφο στο πλευρό και τους εχθρούς τριγύρω εμελετούσαμε μαζί τα ιερά βιβλία. Μην τα έχεις λησμονήσει. Τότε ήσουν άλλος. Ο τραχής τότε ήσουν στρατιώτης, ο ασκητής που εφλόγιζαν την άδολη ψυχή σου άγιοι πόθη. Σήμερα το ταπεινό μου ράσο με την αυτοκρατορική πορφύρα δεν ταιριάζει. Ένα πανάγιο σύμβολον το ράσον αδελφώνει με την πορφύραν. Ο Σταυρός, απόστολος του αν είσαι. Μήπως κι εγώ δεν έμεινα πιστός του στρατιώτης. Αθέτησες τον λόγον σου και την υποσχεσή σου όταν από τους Σαρακινούς ελύτρωσες στην Κρήτη, από τα πλούσια λάφυρα μου έδωκες και μου είπες: πήγαινε αμέσως, πήγαινε να κτίσεις τα Ιωνόρος την ήσυχη και ερημική φωλιά της προσευχής μας, γιατί ήλθεν η ώρα και η στιγμή μαζί σου να σκητέψω. Αλλά έξαφνα ο θεοσεβής εκείνος στρατιλάτης, ο ασκητής, εφόρεσε βασιλική κορώνα. Ο πόσο σε αποπλάνησεν οι λάμψεις η ματέα του κόσμου. Δεν με πλάνεσαν τα αγαθά τα πρόσκαιρα του κόσμου. Εχθρός της εκκλησίας μας, του κράτους μας προδότης θα ήμουν, αν στο απόκοσμο κελί μου αναπαυόμουν, ενώ τριγύρω κίνδυνοι μας περιζώνουν, μύριοι. Του Κωνσταντίνου το άπειρο βασίλειον θα αναστήσω. Τον τάφο τον Πανάγιο θα τον ελευθερώσω, που χρόνια τον κατέχουνε, τον βεβηλώνουν χρόνια οι άπιστοι Σαρακινοί. Αλλά την εθεμέλιωσε στη δόξα σου στο κρίμα, ο θρόνος όπου κάθεσαι, στην γενεάνα νίκη του Ρωμανού, και ορκίστηκες όρκους φρικτούς μια μέρα, αρπακτικά τα χέρια σου σ' αυτόν να μην απλώσεις. Όχι, δεν τους λησμόνησα τους όρκους μου εκείνους. Ουδέποτε με φλόγησεν η άνομη λαχτάρα από τα παιδιά του Ρωμανού το θρόνο τον να αρπάξω. Δίκαιος είσαι και ευσεβής, αλλά προς την κακίαν ο θρόνος είναι ολίσθημα. Ο θρόνος είναι πλάνος που εχμαλωτίζει την ψυχήν, το πνεύμα σαγηνεύει και τους δικαίους και αγαθούς κάνει σκληρούς και αδίκους. Αν ομιλούσαν των παλατιών σου οι τύχοι, θα μαρτυρούσαν πράγματα που ορθές της κεφαλής σου οι τρίχες θα σηκώνοντο. Σε με λοιπόν δεν έχεις πίστην? Στον στρατηγό επίστευα, στον αυτοκράτορα όχι. Ήρθα στις απροσπέλαστες του θρόνου σου βαθμίδες κι άφοβα και ελεύθερα να σου φωνάξω: αγρύπνα! Και τώρα φεύγω, βασιλιά. Μη φεύγεις. Στάσου ακόμα. Μείνε κοντά μου, σύμβουλος. Πνευματικός μου μείνε. Ζητείς ψυχής γαλήνη και ακόμα την αμαρτωλή να ανέχεσαι πορφύρα. Είναι στενή για το πλατή και ελευθερό σου στήθος. Έλα στο Άγιον Όρος. Εκείνη η βασιλεία σου, απάνω από τον κόσμο, λαμπρότερη από τις γης τους θρόνους. Δεν έχει ανάγκη ο σταυρός από το βαρύ σου ξύφος. Με συναρπάζει η γλώσσα σου στο μαγικό της ρεύμα. Να μην είμαι ελεύθερος να σε ακολουθήσω ευθύς, χωρίς αναβολή. Κανείς δεν σε εμποδίζει. Στον βασιλιά Βασίλειον του Ρωμανού το τέκνον, ας είναι ακόμα ανήλικος, παράδος την κορώνα και μην αργείς. Αλλά άκουσε, αν ως την ώρα εκείνη η ανταριασμένη σου ψυχή ζητήσει της θρησκείας το στήριγμα, τον Γαβριήλ, τον θείον υμνογράφων από τους το δύο τη μονή, προσκάλεσε. Σ' αφήνω τώρα, βασιλιά. Ο άγγελος προστάτης μου φεύγει θαρώ με σένα. Η ευλογία του Θεού και η φώτισης μαζί σου. Να παραδώσω την αρχήν στου Ρωμανού το τέκνον. Έφυγε και δεν ευήθησε την αυστηρή ματιά του στην ταραχή του στήθους μου, στο χάος των λογισμών μου. Είναι η καρδιά μου καθαρή
Και η συνείδησή μου. Πώς μπορούν σε μια καρδιά μαζί να βασιλεύουν η αρετή και η κακία, δικαιοσύνη και αδικία. Όχι. Δεν είναι κτήμα μου το στέμμα που μαγώνεσαι λάμπρινα και δόξασα. Σε να με στιγματίσουν, επίορκον, παράνομον, ληστήν θα με υβρίσουν αν αγκαλιάσω ως κτήμα μου το δημιούργημά μου. Τους στοχασμούς σου ετάραξα. Σ' έχω καλέσει, Λέων. Να με προστάξεις. Αδελφέ, το ξέρεις πως ο κόσμος γογγίζει εναντίον μου? Οι δυσαρεστημένοι. Η κάθε αρχή δημιουργεί και δυσαρεστημένους. Αυτούς δεν τους ελόγιασα. Τον κόσμο διεγείρουν αιτίες σπουδαιότερες. Η στέρησης και η πείνα. Και στη δεινή περίσταση τι έκαμες εσύ για μένα? Ποια συνδρομή? Το σκέφτηκες πως είσαι αδελφός μου? Πως κάθε πράξης, λέξη σου και στοχασμός σου ακόμα στου βασιλιά το μέτωπο να αντικτυπά? Νομίζω πως τίποτα δεν έκαμα ποτέ μου ανάξιό μου, του Νικηφόρου ανάξιον. Αλλά σοριάζεις πλούτη. Κανένα δεν αδίκησα. Και όμως ασωτεύεις. Όσα η αξιοπρέπεια του υπουργήματός μου με επιβάλλει δαπανώ. Λέων, πεινούν τα πλήθη. Είναι στον κόσμο ανοιχτές του σύτου οι αποθήκες, καθώς το πρόσταξες. Αλλά, συγγνώμη αδελφέ μου, το ύφος σου, τα λόγια σου, είναι ένιγμα για μένα. Το νοημάτων του κακού ζητώ να το συλλάβω. Μου λέγουν ότι του πτωχού των άρτων καταχράσε. Εγώ, τον άρτων του πτωχού? Συκοφαντία μαύρη. Το νιώθω από το φαρμάκι τον ταβέλι ποιος τα ρίχνει. Ο Ιωάννης Τσιμισκής, ο ιός της αδελφής σου. Αυτός που και τον θρόνο σου τον υποσκάπτει. Στάσου. Λόγος βαρύς σου ξεφύγεν. Αλλά κατηγορία που ξεστομίζεται μοργής είτε και μέχθρας πάθος είναι ύποπτη και αμφίβολη. Το κύρος εις το χάνει. Σκέψου πως είμαι βασιλιάς και εσύ κουροπαλάτης. Σβήσε τη φλόγα της οργής και τότε λάλησέ μου. Κι αν κατηγόρησα μοργήν και μέχθραν, η οργή μου ουδέποτε θα δυνηθεί να με τυφλώσει τόσον, ώστε να γίνω και άδικος και ψεύστης. Οι εχθροί μου είναι και εχθροί σου και είναι αυτοί τριγύρω σου, κοντά σου. Κι όσοι με πίστης αγαπούν, ανήσυχοι κοιτάζουν πως μέσα στο παλάτι σου, μες στον γυναικονίτην, ο Τσιμισκής, ο ύπουλος, σαν κλέφτης λιμεριάζει. Μην προχωρείς, μην βλασφημείς. Αν είσαι και αδελφός μου, δεν θα σου συγχωρήσω ούτε υποψίας καν σκιάν στο μέτωπο να ρίψεις τις βασιλίσεις. Το ιερό. Για τη βασίλισσά μου κακόν δεν υποπτεύομαι. Για εκείνον όμως όλα. Φρονείς πως η βασίλισσα νομίζεις... Ποτέ μου. Αλλά από το παλάτι σου το Τσιμισκίν να διώξεις. Πήγαινε. Μόνον άφεσνα. Πώς τη φαρμακεύει της ευτυχίας στη θάλασσα μια στάλα υποψίας. Να την ειδώ, να την ειδώ. Να αντλήσω από τη μορφή της πίστης αυτήν πεποίθηση στην αθωότητά της. Βασίλισσά μου, ο Τσιμισκής, ο αρχιστράτηγός μου, να σε ρωτήσω με έστειλε πότε μπορεί να έλθει. Τον περιμένω. Να σε ρωτήσω επιθυμώ. Στους ορισμούς σου. Υπέ μου, είσαι ο πιστός του Τσιμισκή? Το χέρι το δεξί του. Και το όνομά σου? Μεσονύκτης. Πολύ παράξενο όνομα. Και ποιαν έχεις πατρίδα? Στις Λυκανδός γεννήθηκα το ξακουσμένο κάστρο. Είναι από τους Ακρίτας. Την πλέον επικίνδυνη του βασιλείου χώρα έχεις πατρίδα. Πρώτη αυτή, Σαβράχος στα Κρογιάλη, δέχεται την ακράτητη μανία των απίστων. Στον κύριό σου να είπεις ότι τον περιμένω. Άννα, θέλω να σου φανερώσω ένα κρυφό μου λογισμό που σαν την άχνη πέφτει και μου θολώνει κάποτε το πνεύμα μου. Νομίζω πως έγινε ψυχρότερος ο Τσιμισκής.
Τι λέγεις? Τι φαντάζεσαι? Άκουσε. Δεν θέλω την Αγάθη κοντά μου. Μήπως από το νου σου πέρασε η υποψία? Πώς το καταδέχεσαι? Δεν θα αγαπήσει πλέον όποιος εσένα αγάπησε. Τι αφελής που είσαι. Είναι η καρδιά λαβύρινθος. Δεν έχει εμπιστοσύνη. Γι' αυτό κι εγώ σε μακρινό του κράτους μοναστήρι θέλω να τη στείλω. Έτσι πατώ και το κατασυντρίβω ό,τι τολμά να με ενοχλεί στον ερωτά μου. Θέλω το στάδιο ελεύθερο. Μην τρώγεις την καρδιά σου. Χαίρου την ευτυχία σου. Το Τζιμισκί σε λίγο δεν θα την κρίσεις. Άννα μου, κοντά στον Νικηφόρο είναι η ζωή μου κόλασης. Αχ, κι είμαι αναγκασμένη να κρύβω την απέχθεια και την αποστροφή μου στη φορτική λατρεία του, ενώ πετάει η ψυχή μου στον Τζιμισκί ακράτητη, λιπόθυμη, χαμένη. Πρέπει το μαρτύριο γλίγορα να πάυσει. Βασίλισσά μου, υπόμενε. Δεν έρχεται κοντά σου ο Τσιμισκής. Δεν χαίρεστε συχνά τον έρωτά σας. Κι αυτό νομίζεις πως αρκεί στο φλογερόν μου πάθος? Αιώνια τον ήθελα. Να μην υπάρχει τρίτος ανάμεσό μας. Και έπειτα το ξέβρεση, ποιος φόβος, πόση αγωνία με κρατεί για τον Βασίλειόν μου και για τον Κωνσταντίνον μου. Τον άπιστο Καπαδόκη. Τον είδες πως τους μεταχειρίζεται ως ανυποτελείς του, σαν ακολούθους. Και είναι αυτός που ορκίστηκε πως θα είναι τον τέκνο μου ο Κηδεμόν, αλλά όχι ο βασιλιάς των. Αλλά όμως δεν μου ξέφυγε ο μαύρος λογισμός του. Σιγά, σιγότερα κυρά μου. Να, έρχεται ο μάγιστρος. Μπορείς να πηγαίνεις. Και ξάγρυπνο το νου σου κράτα. Ήλθες. Ταραγμένη σε βλέπω. Ποια είναι η εφορμή? Και με ρωτάς ακόμα. Καρτερώ το χέρι σου να πλώσεις, να με σώσεις. Θα να σε σώσω. Ο τάχινε πριν να ξυπνήσει ο δράκος και τη μεγάλη σου καρδιά μελίσσα της παράξει. Γνωρίζεις πως σε μισεί ο Νικηφόρος. Λοιπόν, τι περιμένεις? Το ξέρεις πως ο ένας πρέπει να λείψει από τους δυο. Σπεύσε. Τα πάντα είναι έτοιμα. Φλέγονται οι πιστοί μας του Νικηφόρου την καρδιά τα ξύφη να βυθίσουν. Σιωπαίνεις? Δεν εθέρμανεν ακόμα την καρδιά σου το πυρ της αποφάσεως? Ναι, το έχω αποφασίσει. Ο βασιλιάς με εχθρεύεται και εις πρώτην ευκαιρία το ξεύρω πως απάνω μου βεβαίως θα ξεσπάσει ο κεραυνός του μίσους του και πρέπει να προλάβω. Αλλά αποτροπιάζομαι να κυλιδώσω με αίμα βασιλικό τα χέρια μου. Θαρώ πως αιωνίως σαν εφιάλτη στην ψυχή θα μου πλακώνει ο φόνος. Θα ταιριάζε καλύτερα με τη συνείδησή μου το φως να του στερήσωμεν, αλλά όχι τη ζωή του. Εξόριστος, αόματος. Σ' ακούω και δεν πιστεύω πως είσαι εσύ, ο Τσιμισκής, που χάραξες το δρόμο σου με ποταμούς αιμάτων. Σέβεσαι τον επίορκο, τον άρπαγα του θρόνου που εχθρεύεται τα τέκνα μου και τα παραγωνίζει, τους πορφυρογέννητους, ο φθονερός, ο δόλιος, ο άγρης Καπαδόκης, αλίμονον. Με παρασύρεις, Αυγούστα. Δεν το επιθυμώ. Δεν έχω τόσο μίσος που να διψώ το αίμα του. Υπάρχουν τόσα μέσα να του αφαιρέσω την αρχή χωρίς να τον φωνεύσω. Αζεί λοιπόν και ας χαίρεται. Κι εγώ στου μαρτυρίου σφιχτοδεμένη τον τροχό την τύχη ας καταρώμε. Γυμνώ τον τράχυλο στο δίμιο προτείνεις και ευλογείς το χέρι που θα σε πλήξει. Βασίλισσα, τι έγινε? Θυσίασε τα πάντα στο βαρβαρό σου το είδωλο. Θυσίασέ τα. Τη δόξα σου, τον έρωτα, εμέ και τα παιδιά μου ακόμα. Βασίλισσά μου, Θεοφανώ. Αλλά όχι. Δεν σ' αφήνω. Μες στην καρδιά σου τη φωτιά θα στάξω της καρδιάς μου. Να λιώσουν τα κατάλυτα του δισταγμού σου χιόνια. Μη στέκεις άτολμος. Στο θρόνο θα σε φέρω μέσα από το λοπόρφυρο, το ματοκυλισμένο της δόξας μονοπάτι. Το αίμα θα το κρύβουνε τα κρίνα που θα ανθίζουν σπαρμένα από την αγάπη μου. Ο βασιλιάς, κυρά μου, ο Νικηφόρος έρχεται. Ο κάλλιο τυφλός να ήμουν σήμερον. Η αθωό της λάμπη στα μάτια σου μου φαίνεται. Το ξέρεις, ένας προδότης κρύβεται στον ίσκιο σου. Κύριε μου. Ναι,
Ναι, και επιβουλεύετε το θρόνο, την τιμή μου, την ευτυχία μου. Και η γη δεν άνοιξε ακόμα τα σπλάχνα της να καταπιεί το τέρας. Νικηφόρε! Εμένα λες. Αρνήσου το. Θάρρος ανδρός αν έχεις. Πρόφαση θέλεις και αφορμή το μίσος να χορτάσεις που βράζει μέσα σου καιρό για μένα, ναι. Για σένα, ναι. Ναι. Φαρμακεμένο φίδι που να συντρίψω δύναμη κάθε στιγμή. Σταθείτε! Αδελφοκτόνος δαίμονας σε στύφλωσε. Το σέβας στην ιερή κορώνα σου. Το σέβας προς το γύρας και τη συγγένεια. Αυτό τα χέρια μου δένει. Σύρε το ξύφος! Μάγιστρε! Μπορείς να διατάξεις να με φωνεύσουνε. Γιατί το ξύφο σου να βάψεις το αίμα μου που είναι αίμα σου. Να μη σε βλέπω! Φύγε! Έξω από το άσυλον αυτό θα σε βρει τιμωρία. Ξεχνά το στέμα γλίγορα. Γι' αυτό θα σου θυμίσω πως είχα μέσα στα χέρια μου μια μέρα τη ζωή σου. Και είχα στην εξουσία μου το θρόνο που κατέχεις. Κι εγώ μαζί και σύζυγο και θρόνο σου έχω δώσει. Και τώρα, ως θέλεις, κρίνε με και καταδίκασέ με. Συ και κριτής και κύριος. Είναι όνειρο όσα είδα. Και όσα εδώ μέσα ακούστηκαν. Φαρμακερή είναι αλήθεια. Συ δώσ' μου τη γαλήνη μου. Συ καταπραίνε την του στήθους μου τη θύελα. Το ειλικρινές σου βλέμμα, το ύφος σου. Στα χέρια σου κρατείς τη λύτρωσή μου. Σώσε με από τους δαίμονας που με κατασπαράζουν. Λέγε μου. Λέγε. Πρόσταξε. Τι θέλεις, τιμωρίζεις. Δεν σου ξεμυστηρεύτηκε τους σκοτεινούς σκοπούς του, τον φόνο μου, την αρπαγή του θρόνου. Δεν ζητούσε με λόγια μόρκους έρωτος να σε πλανέσει. Θεέ μου. Δεν σε έσφιγγε στο στήθος του. Ποιος φθονερός εχθρός σου μες στην καρδιά σου εστάλαξε, φαρμάκι. Ποιος τα μάτια σου σκότισε. Ο πόνος μου. Αν έχεις πιότερη πεποίθηση και πίστη στην πλάνη και υποψία σου παρά σε με την ίδια. Ο μαύρη πλάνη θριάμβευσε και εσύ αθώωτης κλάψα. Τι δύναμη δεν έχω να φανταστώ πως μ' απατάς. Κανένας στη ζωή σου δεν την επιβουλεύεται. Κανένας στην τιμή σου. Κανένας. Κανένας. Εδώ κοίταξε. Είμαι άσχημος και μαύρος. Κι είσαι όμορφο τριαντάφυλλο. Κι είσαι χιονάτο κρίνο. Άρχισαν στο κεφάλι μου τα χρόνια να χιονίζουν. Κι είσαι ξανθή. Κι είσαι χρυσή σαν του μαγιού το στάχι. Κάτι εδώ μέσα χάλασε. Κάτι έχει ραγίσει. Μη φεύγεις. Στάσου κι άκουσε. Τον Τσιμισκή να σώσω. Τον Τσιμισκή. Ξέρω τι ακριβώς συνέβη. Ξέρω Άννα ζωστή. Τι δύναμε να κάνω. Η Θεοφανό με στέλνει σε σένα, ναι. Σε σένα, Μιχαήλ, που είσαι ο αρχιθαλαμιπόλος και ο πιστός θεράπων του. Να επίσης την βασίλισσαν ότι ο κυριός μου δεν θέλει πλέον να ειδεί και να δεχθεί κανένα. Ούτε και τη βασίλισσα. Αυτή είναι η προσταγή του. Θεέ μου, που καταντήσαμε. Ο βασιλιάς κλεισμένος, ο Τσιμισκής εξόριστος και η αγαπητή βασίλισσα θλιμμένη, απελπισμένη. Να βλέπει πως κλονίζεται και κινδυνεύει ο θρόνος και να της είναι αδύνατο να δει το βασιλιά της. Τόσα και τόσα ετάραξαν και θόλωσαν το νου του. Θα ρίξει πως κάποια μυστική τον κυνηγάει κατάρα. Κι εγώ το βλέπω. Από τον καιρό που ανέβηκε στο θρόνο, ούτε ένας χρόνος πέρασε χωρίς θεομηνίες. Θυμήσου το φρικτό σεισμό που θάψε τόσες πόλεις και εκείνο τον κατακλυσμό που θάλασσα είχε κάνει την πόλη και το τρομερό σκοτάδι που είχε πέσει μες στο καταμεσήμερο. Απέσια σημεία. Δεν έμαθες. Δεν άκουσες τι σημαδεύουν τα άστρα και τι του προφητεύουνε τα μαγικά βιβλία. Και ωστόσο να μην έφταναν, ήλθε και το υπόδρομο θρήνος στη φιλάνθρωπη καρδιά του να πληγώσει. Κι όμως ο κόσμος σήμερα τον γκράζει δολοφόνο. Τον αγαθό του βασιλιά πόσο αδικεί ο κόσμος. Αλλά ποιος έφταξε λοιπόν και χάθη τόσο πλήθος? Διηγήσου μου πώς έγινε. Θα σου διηγηθώ.
Μέσα στο πανηγύρι, που ο κόσμος στα γονίσματα προσιλωμένος ήτο με καρδιοκτύπη, ο βασιλιάς προστάζει τη φρουρά του να κάνει ψευτοπόλεμο για να διασκεδάσει τον κόσμο. Αλλά δεν ήξερε κανείς το σχέδιό του. Κι έτσι στην ξαφνική ορμή των ξένων μισθοφόρων, στα γυμνωμένα ξύφιτων, στις βάρβαρες κραυγές των, το πλήθος από πανικόνε κυριεύθη μέγαν. Τι έγινε τότε, αδύνατο να το ιστορίσει γλώσσα. Χιλιάδες κόσμος όρμησε στις θύρες τις κλεισμένες και μπρος στη θύρα την νεκρή, στη θύρα του Δεκίμου και στον Βενέτων της Στοάς στην πύλη των Πρασίνων, στριμώνονται και σκάζουν και πατιούνται, ως σαν να έπεσε άξαφνα παραφροσύνης πνεύμα μέσα στο υποδρόμιο. Το βασιλιά λυπούμε, αλλά πονώ και το λαό. Δεν έλεγε κανένας πως του αθώου Τσιμισκή το κρίμα τον ευρήκε. Ναι, το κρίμα του ανιψιού του, που φθήρεται ο ταλέπορος στην εξορία τώρα, χωρίς αιτία και αφορμή. Από μια ζήλια μόνο που εξύπνησαν κακόβουλοι του βασιλιά το πνεύμα. Και θλίβεται η βασίλισσα με όλα αυτά. Και με κάθε τρόπο θέλει να δει τον αυτοκράτορα. Καιρός δεν είναι ακόμα. Μα ξέβρει την ανυπόμονη παράφορη ψυχή της. Ας έχει λίγη υπομονή, ως να περάσει αντάρα. Πως από το τίποτα τόσο κακό γεννιέται. Πόλης έξω, Μιχαήλ, ησύχασε. Γαλήνη στους δρόμους της απλώνεται. Καταραμένη ώρα και η στιγμή που ήθελησα να δείξω στο λαό μου το ωραίο και το φοβερό της μάχης μεγαλείων. Ήτο μια παρεξήγηση των πολιτών μοιραία. Και οι δυστυχείς την πλήρωσαν με τόσο αθώο αίμα. Την αγαθή σου πρόθεση την εγνωρίζουν όλοι. Εύκολα ο κόσμος συγχωρεί και γλίγορα ξεχάνει. Τα χάσα και τα δυο μαζί. Και την καρδιά του κόσμου και την καρδιά της Θεοφανός. Ο Τσιμισκής. Ο Τσιμισκής μου πήρε την καρδιά της. Αδύνατον. Μην τρώγεσαι με πλάνες υποψίες. Μην την υπερασπίζεσαι. Θα σε νομίσω εχθρό μου. Ότι εδώ μέσα αισθάνομαι την εκαταδικάζει. Το αλάνθαστο κριτήριο είναι η καρδιά μου. Γλώσσα καμιά δεν έχει δύναμη να με παρηγορήσει. Δύναμε πολλούς να κατακτήσω θρόνους, αλλά όχι την αγάπη της. Η αγάπη της Αυγούστας σηκώνω την ακάνθινη του βασιλιά κορώνα. Αν είναι τέτοια η γνώμη σου για τη βασιλισσά μας, τιμώρησέ την. Θάνατος θα είναι η τιμωρία. Θάνατος. Μόνο θάνατος στην απιστία πρέπει. Θανάτωσέ την. Αλλά μη θύρεις τη ζωή σου, την ακριβή και ατίμητη. Ευδόκησε να ακούσεις, κυριέ μου, και τον πιστό σου Μιχαήλ, να την ειδείς, να ακούσεις δυο λόγια από τα χείλη της. Ποτέ μου. Ίσως γλυκάνει την πικραμένη σου καρδιά και ανέλπιστα σου φέρει την περασμένη σου χαρά. Χαράς λουλούδι πλέον για να φυτρώσει αδύνατο στη στάχτη της καρδιάς μου. Μιχαήλ, πήγαινε στου Στουδίου το μοναστήρι, ζήτησε τον θείον υμνογράφων, τον Γαβριήλ, και φέρε τον. Ο βασιλιάς τον θέλει. Ναι. Το απαγορεύει ο βασιλιάς, Αυγούστα. Σε οικετεύω. Καμιά του κόσμου δύναμη δεν θέλει να με εμποδίσει. Μην επιμένεις, βασιλισσά μου. Πρέπει να τον ειδώ. Έλεος, κάλιο να με φωνεύσεις. Κι αν αποθάνω πρόκειται, θα τον ειδώ. Είναι η φωνή της. Αποστρέφεις το πρόσωπό σου από εμέ, βασιλιά. Κλείνεις εμέ τη θύρα σου. Όταν σαλεύει ο θρόνος και τη ζωή σου κίνδυνη τη ζώνων, την οργή σου νομίζεις πως θα φοβηθώ? Μύριους να ψηφούσα θανάτους και μαρτύρια για να σε πλησιάσω. Το τέλα και ξερίζωσε μέσα από το στήθος τούτο μια ανάξια καρδιά. Θα με λυτρώσεις. Τόσο οι εχθροί σου σε έκαναν λοιπόν να με μισήσεις. Δεν έχω εχθρό χειρότερο από τον εαυτό μου. Ήμουν μωρός που εστήριξα σε σένα τη χαρά μου. Αλλά άκουσέ με. Πήγαινε. Τη μάγισσα την Ξέβρο που την καρδιά μου εμάγεψε και σκλάβωσε. Με υβρίζεις.
Με την οργή σου, Κύριε, κατακεραύνωσέ με, αν το νομίζεις δίκαιον. Αλλά όμως μη με υβρίζεις. Μη με ονομάζεις μάγισσαν. Είμαι Θεοφανός σου. Είναι η φωνή της Θεοφανός. Η Θεοφανό δεν είσαι. Είμαι το πνεύμα της, το περιφρονημένο και πικραμένη της ψυχή. Συνηθισμένη με είχες να ακούω από το στόμα σου λατρείας μονολόγια. Όμως έξαφνα η μικροψύχησεν η άμετρη σου αγάπη και έγινες άδικος, σκληρός, αχάριστος. Με διώχνεις. Την ταπείνωση πως θα ανεχθώ νομίζεις? Αυγούστα, φεύγεις? Με διώχνεις. Ποτέ ο θάνατος μονάχα θα μας χωρίσει. Δεν τολμώ να την πιστέψω ακόμα. Τόση ευτυχία και χαρά. Κοντά μου στους αιώνας. Αν είσαι εσύ και αμαρτωλή, και αμαρτωλή σε θέλω. Ήμουν δική σου πάντοτε. Κοντά μου να σε νιώθω, να βλέπω και να χαίρομαι την ωραιότητά σου. Λουλούδι μαγεμένο που άνθησες μέσα στο τραχή του στρατιώτη στήθος. Πάρε με στο άρμα σου το ροδοστολισμένο και οδήγησέ με στη χαρά. Στο θάνατο αν θέλεις, αλλά μαζί σου πάντοτε. Μαζί σου. Ναι, κοντά σου. Κοντά σου, ο βασιλιά μου και άντρα μου. Αλλά καιρός δεν είναι να ξεχαστώ στον έρωτα. Γιατί από τον έρωτά σου τον μέγαν ακριβότερη για μένα είναι η ζωή σου. Νομίζεις πως ησύχασαν οι πόλεις. Κρυφοβόσχη, οργή και μίσος, έτοιμα στον θρόνο να ξεσπάσουν. Καθήμεθα σε ηφαίστειο που βράζει και κοχλάζει νικηφόρε. Ήποπτοι τριγύρω μας οι πάντες και τα πάντα. Και εσύ, τον μόνον συγγενή, τον αφοσιωμένον, τον μόνον παραστάτην σου και υπερασπιστήν σου, τον εξορίζεις. Θεοφανό. Να ακούσεις ως το τέλος. Μη θέλεις... Ναι, το εμάντεψες. Να τον ανακαλέσεις. Είσαι ένα πλάσμα ανώτερο που ξέπεσε εδώ κάτω ή μας εμπέζεις όλους μας? Τολμάς? Θε να τολμήσω το παν για σένα, ναι. Το παν να σώσω τη ζωή σου. Οφέρε τον πλησίον σου και μένα εξορισέ με. Συ τόσο δίκαιος και σοφός και μέγας αυτοκράτορ, μην τόσο ταπεινώνεσαι. Μη λησμονείς ποιος είσαι. Υψώσου εκεί που σέταξεν η ανδρεία σου και ο νους σου και ο παντοδύναμος Θεός. Δικαιοσύνην δώσες σε εκείνον που εκινδύνεψε τόσες φορές μαζί σου και τρέχει μες στις φλέβες του το δοξασμένο σου αίμα. Εκείνον που το ατίμασε το τιμημένο αίμα? Εκείνον που βουλήθηκε το θρόνο να μαρπάξει? Είναι τυφλός. Είναι άδικος κριτής η υποψία. Τον θρόνο αν τον ήθελε ο Τσιμισκής τον είχε. Ή μήπως ελισμόνησε στις φοβερές ημέρες που ο Ρωμανός απέθαινε και ο πρόεδρος ο Βρύγκας, ο Πάντολμος, ο Ανώσιος, ο αμήλικτος εχθρός σου στον Τσιμισκίνε πρότεινε να σε δολοφονήσει και του δίνε για αντάλλαγμα την αυτοκρατορία. Και εκείνος που στα χέρια του κρατούσε τη ζωή σου τι έκαμε? Σου πρόδωκε τα σχέδια του Βρύγκα και ενώπιον του στρατεύματος σε σήκωσε. Σε ανύψωσε επάνω στην ασπίδα και βασιλιά σε ονόμασε. Μην επιμένεις πλέον. Μη διώχνεις τον ατίμητο, δοκιμασμένο φίλο. Εκείνος εθυσίασε βασίλειο για σένα και εσύ τον εθυσίασες σε μια σου φαντασία. Δεν ξέρω. Μη σκυφροπάζεις. Φέδρινε την ιερά μορφή σου, γιατί ανατέλει από αυτήν ο ήλιος των πιστών σου. Να, θα μείνω εδώ στα πόδια σου πεσμένη, ως να περάσει μες στην καρδιά σου των λόγων μου η αλήθεια. Βασίλισσα, στα πόδια μου. Για τη ζωή σου. Οτίποτε να σου αρνηθώ, τη δύναμη δεν έχω. Ανακαλείται ο μάγιστρος. Κύριέ μου, ενίκησες τους σκότους τον δαίμονα που σ' έσερνε στο δρόμο του ολέθρου. Συ βασιλεύεις σήμερα και ο θρόνος και η ζωή μου, τα πάντα είναι στα χέρια σου. Υψώθηκε στα μάτια μου του νου σου η σοφία. Θεοφανό. Κύριε μου, νιώθω χαρά και κούραση να με έχουν καταβάλει. Επιτρέψέ μου να αποσυρθώ.
Τι έγινε λοιπόν η θέλησή μου? Σαν το κερί τη μάλαξε στα τρυφερά της χέρια τη σιδερένια γνώμη μου. Με σέρνει από το χέρι σαν μια νεράιδα αστρόφωτη. Κι εγώ μες στο σκοτάδι ακολουθώ το βήμα της με μάτια καρφωμένα στο φωτερό της όραμα. Και μες στη γοητεία ένα σκοτεινό προαίσθημα πλακώνει την καρδιά μου. Μάταια παλεύω. Θεοφανό, που μ' οδηγείς δεν ξέρω. Κλεισμένος εδώ κάθεσαι και αφήνεις τους εχθρούς σου να χαίρονται και οι φίλοι σου λυπούνται και απορρούνε. Πώς άλλαξες? Λησμόνησες πως είσαι ο Νικηφόρος? Άλλαξα, ναι. Και θα το ειδείς. Έχω ανακαλέσει τον Τζιμισκίν. Τι έκαμες? Αλλά όταν επιστρέψει, απάλαξέ με από αυτόν εις πρώτην ευκαιρία. Η προσταγή σου θα γεννεί. Αλλά όμως τώρα σήκω. Σήκω και αποτέλειωσε το έργο σου το μέγα. Μη λησμονείς πως οι τρανοί γενναίοι στρατηγοί σου, ο Πέτρος και ο Μιχαήλ ο Βούρτσης, σε προσμένουν εμπρός στην Αντιόχειαν. Στην Αντιόχειαν? Πάρ' τη στολίδι της κορώνας σου. Του τάφου μου. Τι λέγεις? Κάλλιο να μείνει απόρθητη. Κατάπληκτος ακούω. Όσα κανείς δεν άκουσε, εσύ θα τα ακούσεις. Λέγε. Στην Αντιόχεια ανάμεσα και ανάμεσα σε μένα, μυστηριώδης δύναμη σε στάθη. Προφητεία που μου προλέγει θάνατο την πόλη αν την πάρω. Και τα μορολογήματα πιστεύεις? Σε εμποδίζουν στο δοξασμένο δρόμο σου χρησμοί και προφητείες? Χρησμοί που τους χαλκεύουνε για σέναν οι εχθροί σου? Δεν είναι εχθρός μου βέβαια ο Υπόλυτος, ο Μάντης, ο ξακουστός επίσκοπος της Σικελίας. Όχι. Και είναι δικός του ο χρησμός. Αλλά θα ακούσεις. Η εκστρατεία μου η στερνή. Τα άπαρτα κάστρα πέφτουν και οι πολιτείες προσκυνούν και μια λαχτάρα μόνον και βασιλιά και στράτευμα φλογίζει και φτερώνει η Αντιόχεια. Μάπια στην ορμή να νεμοζάλης περνούμε την απέραντη Συρία και μια μέρα εμπρός μας φανερώθηκε η ονειρεμένη πόλης. Αλλά λαγμός ευρώντισε να του στρατού τα στήθη και έτρεμε εκείνοι ως τρέμουνε και φρύτουνε τα δάση όταν σημώνει θύελα. Μόνο μια νύχτα ακόμα και η θαυμαστή Θεούπολης με τα 200 χρόνια θα βλέπε πάλι το σταυρό στα γεροχά της τύχη. Είχε νυκτώσει. Γύρω μου το στράτευμα εκοιμάτω και εγώ με μύριους λογισμούς στην κλίνη μου πηγαίνω. Έξαφνα αντίκρισα γραφή στο προσκεφάλι επάνω. Με ένα βαρύ προαίσθημα την παίρνω. Τη διαβάζω. Και έχασα τον ύπνο μου. Την Αντιόχεια χάνω. Πύρινη κάθε λέξη της εμπρός μου ακόμα τρέμει. Τα χέρια μην τα πλώνεις στην πόλη με λαχτάρα. Στο ατίμητο διαμάντι βόσκι κρυφή κατάρα.
η λάμψης του θα γίνει άγρια φλόγα και αίμα. Ω συμφορά και πένθος στον Νικηφόρο στέμα. Ούτε στιγμή είναι δίσταξα. Καλώ τους στρατηγούς μου, τους λέγω στην πρωτεύουσα πως επιστρέφω αμέσως. Την άκουσαν κατάπληκτοι και κατελυπημένοι την ξαφνική μου απόφαση. Τους είπα να φυλάγουν την πόλη, αλλά επάνω της να μην απλώσουν χέρι. Εχρήσαν η Ανατολή και φρούρια και πύργους και έφευγα κρύβοντας βαθιά τον πόνο της ψυχής μου. Κι εγώ για την κατάπτωση την τόση της ψυχής σου ήθελα δάκρυα πύρινα την ώρα αυτή να κλάψω. Έτσι, μέσα από τα χέρια σου να αφήσεις να σου φύγει η δόξα σου η λαμπρότερη. Σε τρόμαξε φοβέρα. Εσένα, τον Ατρόμητο. Τον θάνατον το ξέβρις ποτέ, δεν τον φοβήθηκα. Το ξέβρει ο κόσμος όλος. Αλλά φοβούμαι τους μάντις και αστρολόγους. Έχω ένα φόβο ιερό στη μυστική των τέχνη. Την αγυρτία των. Αυτή το ξύφο σου στο μόνι και σου σκλαβώνει την ψυχή. Αυτή γεμάτη φθόνων και μίσος σε σταμάτησε με καταχθόνιες τέχνες μέσα στην ώρα που άπλωνες το κρατιό σου χέρι στην ύμφη της Ανατολής. Σήκω και τιμά σου. Βράμε στην Αντιόχεια, στην αποθέωσή σου. Τι είναι η βοή? Απ' την οδό της Μέσης κύμα κόσμου στο Αυγουστέον γίνεται. Μην είναι στάσεις? Όχι, πολλά τα έτη κράζουνε του Νικηφόρου. Μήπως άκουσες καθαρά? Προς το παλάτι τρέχουνε, πανηγυρίζει ο κόσμος κάποιο χαρμόσυνο άγγελμα. Τι έχεις, αδερφέ μου? Ο κόσμος σε δοξολογεί, σαν εφημούν οι δήμοι, και εσύ χλωμός και σκοτεινός σαν καταδικασμένος. Θαρώ, με κατεδίκασεν η μοίρα. Νίκη! Δόξα! Όλα τα έτη του βασιλιά του Νικηφόρου. Η Αντιόχεια έπεσε. Έπεσε, βασιλιά μου! Κατάρα! Ποιος σας είπε την πόλη να την πάρετε? Είστε προδότες! Εμείς προδότες? Προδότες, κύριέ μου. Εμείς προδότες. Βασιλιά και αδελφέ μου, αναλογίζεσαι. Πώς? Την προσταγή μου την εκαταφρονήσατε? Δεν είμαι ο βασιλιάς σας? Ή μήπως είσαστε κι εσείς από τη σπήρα εκείνη που με μισεί? Με εχθρεύετε! Κάλλιο να με σκότωνε ένα γαρινού κοντάρι παρά τον θάνατον αυτόν. Τέτοια αμοιβή μας πρέπει. Να φύγετε από τα μάτια μου! Στρατοπεδάρχη Πέτρε, Βούλτσι κι εσύ! Στο στράτευμα να μην φανείτε πλέον. Πηγαίνετε να δώσετε το χέρι στους εχθρούς μου και ελάτε να καθίσετε στο θρόνο όποιος θέλει και να σηκώσει τον σταυρό που γίγαντα συντρίβει. Ο Νικηφόρος είναι αυτός. Ο δίκαιος Νικηφόρος. Αυτή είναι η βασιλική δικαιοσύνη. Μάχου! Γίνε γι' αυτόν το αίμα σου. Δόξασε το όνομά του. Μεγάλη είναι το κράτος του. Στο τέλος σε προσμένουν όλες οι πίκρες που κερνά μια μαύρη αχαριστία. Πάμε, αδελφέ. Πηγαίνουμε στις λησμονιάς στο δρόμο. Έτσι το θέλει ο βασιλιάς. Τη δύναμη δεν έχει κανένας, ούτε ο βασιλιάς, στη λησμονιά να ρίξει δυο δοξασμένους ήρωας. Εγώ σας εγγυώμαι πως με διπλές και τρίδιπλες τιμές θα σας πληρώσει την αδικία μιας στιγμής. Τίποτα από την καρδιά μου την αδικία της στιγμής εκείνης δεν τη σβήνει. Εσύ είσαι τότε ο άδικος που μιαν ανθρώπου πλάνει στο βασιλιά δεν συγχωρείς. Κι αν είμαι, μήπως τάχα ο αυτοκράτορο τρανός από το μικρό εμένα έχει να χάσει τίποτε. Το νέφος που πλακώνει το στήθος μου, τα ύψη του δεν φτάνει να θολώσει. Ένδοξε Πέτρε, δεν μιλείς. Μου κλεί το στόμα η λύπη. Ναι. Ναι, μην τον οργίζεστε. Να τον λυπάστε πρέπει το βασιλιά. Θα μάθετε. Θα μάθετε μια μέρα. Έφυγαν. Όλοι τους πικραμένοι. Ο βασιλιάς στο θρόνο του τον εκλονίζει ο ίδιος και με την αβουλία του θέλει να τον εκρημνήσει. Όμως από τη σκιά του γίγαντος είναι καιρός να φύγω πριν καταπέσει ξαφνικά και με κατασύντρεψει. Κύριέ μου, εσύ. Τι ερημιά τριγύρω μου, τι σκότω στην καρδιά μου.
Μήπως κι εσύ από τους εχθρούς μου είσαι, Βασίλεια? Ω δοξασμένε βασιλιά. Πέρασε η δόξα πλέον. Πέρασαν όλα. Η δόξα σου θα μείνει στον αιώνα. Ασάλευτος, περήφανος, σαν πλάτανο στεκόμουν. Αλλά έξαφνα σηκώθηκαν και φίλοι μου και εχθροί μου. Κι όλες μαζί του ουρανού οι μυστικές δυνάμεις με άπλωσαν στο χώμα. Ας έρθουνε το βασιλιά να τον ειδούνε τώρα, όσοι τον ζηλεύουνε, και εκείνοι που τον τρέμουν. Να ειδούν πως η κορώνα μου μια τρίχα από τους άλλους δεν με έκαμε υψηλότερον. Πως ούτε φως μέσα στο νου μου το σκοτεινό δεν έχει σε τα κτηνοβόλημά της. Να ειδούν ότι σοφότερον δεν με έκαμε από εκείνους. Ούτε καμιά μου χάρισε του κόσμου ευδαιμονία. Ας λάμψει σ' άλλα μέτωπα, μακράν μου. Τη στοιχεία πέταξε στο στέμα. Και εσύ από τη φύτρα σου, αιματοβαμμένη πόρφυρα, που με σεβάσμιο σκεπάζεις μεγαλείο το στήθος μου, μη μέσωσες από τον παθόν τη ζάλη, μη την καρδιά μου ανύψωσες απάνω από τις αντάρες που δέρνουνε κοινές καρδιές. Μέσα στα αγκάλιασμά σου μην ένιωσα υψηλότερα τα συναισθήματά μου, ή να δαμάσω με έκανες στους ταπεινούς παλμούς μου. Ας έρθουν όλοι, ας έρθουνε να ειδούν το βασιλιά τον άρρωστο και αβοήθητο και σωροβολιασμένο, μανταριασμένη την καρδιά, με νου σκοτεινιασμένο, να ειδούν την αθλιότατη μικρότητα του νάνου που γίγαντα στα μάτια τον έκαμη πορφύρα. Ας έρθει ο δυνατότερος το ράκος να φορέσει. Είναι βαρύ και ασήκωτο για μένα. Βασιλιά μου, έβγαλες την πορφύρα. Και τώρα πρόβαλε εσύ το σύμβολο χριστιανικής ειρήνης που σάγιασε ο καλόγερος, ο θείος Μαλεΐνος. Να τι μου ταιριάζει το ράσο. Αγκάλιασε το στήθος μου το ταραγμένο, στάξε γαλήνης φως ουράνιο στα σκοτεινά του βάθη και δάμασε, αποκοίμησε τα μάτια του πάθη. Θωράκισε με, σώσε με. Χρόνια και χρόνια τώρα σ' ονειρευόμουν. Αλίμονο, Μιχαήλ, κοιτάξτε, περιευλήθηκε το ράσο. Βλέπεις και μόνος ο Γαβρίλ. Ο βάσταξε καρδιά μου. Ο υμνογράφος Γαβριήλ πλησίασε. Μόνον αφήστε με μαζί του. Ο ταπεινός σου δούλος. Με γοητεύει η όψη σου που τη φωτίζει τόση γαλήνη, γιατί γύρω μου δεν βλέπω παρά μόνο σκοτεινιασμένα πρόσωπα και τρομαγμένα μάτια. Το βλέπω. Το παλάτι σου το συγκλονίζει αντάρα. Η αντάρα μέσα μου βογγά. Το ξέβρο και μ' αγάπη στο βασιλιά μου επέταξα. Ή μπορείς να ειρηνέψεις την ταραγμένη μου ψυχή? Εσύ και τόσο νέος, και έχεις εσύ τη δύναμη και των παθών, την πείρα. Η πίστης και η προσήλωση στα θεία μας χαρίζουν αιώνων πείραν. Η πηγή που αντλώ τη δύναμή μου δεν είναι από τη γη αυτήν. Της πίστεως το θάρρος πνέει μέσα από τα λόγια σου. Γλυκοχαράζει εντός μου σαν ένα φως παρήγορο. Ήλιος αυτό θα γίνει. Στο δρόμο σου το σκοτεινό θα λάμπει και θα σε σώζει από την αποπλάνηση. Αλλά θα μου παρέξεις και την ψυχή σου πρόθυμη. Γι' αυτό σε έχω καλέσει.
Φάνη, πως επέστρεψες από την εξορία. Τώρα σπεθάνω. Με χαρά θα να πεθάνω. Στάσου, να σου μιλήσω ήθελα. Τι Θεοφανό φοβούμαι. Άλλη είναι ακόμα στο ναό του Φάρου. Την καρδιά μου. Μήπως δεν ήθελα κι εγώ να τη λαφρώσω. Λέγε, ορκίσου. Δεν με μίσησες. Αγάπη και λαχτάρα είχα για σένα, αγάπη μου. Σε πίκρανα. Σ' αφήκα χωρίς μια λέξη έρωτος να πας στην εξορία. Και την μικροψυχία μου με δάκρυα την επλήρωσα. Και πόνο και μετάνια. Ζήλευες και το κρύβες. Και πίστεψες για μένα. Αν σ' έβρισκεν η μοίρα, μπροστά της μου θενάμενεν ο θάνατος. Πόσα να μάθεις ήθελα που την καρδιά μου τρώγουν. Αλλά ο κατάλληλος εδώ δεν είναι τόπος. Τρέμω. Μην έξαφνα η βασίλισσα κοντά μου σαν την κρίση. Με βασανίζει πάντοτε κρυφός για σένα φόβος. Πέρασε ο κίνδυνος εκείνος. Την επιβουλεύονται την ακριβή ζωή σου. Κι εγώ με την αγάπη μου πληθαίνω τους κινδύνους που σε περικυκλώνουνε. Θα γίνει μανιώδης η φοβερή βασίλισσα. Δεν να σε θανατώσει αν υποπτεύσει τίποτε. Αγάπη, η τρομαγμένη σου πλανάται φαντασία. Την μαύρη και κατοικητική ψυχή της τη γνωρίζω. Δεν θα προλάβει η Θεοφανό να χύσει το φαρμάκι του μίσους και της έχθρας της. Όλα τα έχω προβλέψει. Μα γύρω μας η μάγισσα θανάτου βρόχια στείνει. Και μήπως είναι μόνη αυτή το Νικηφόρος. Σε εχθρεύεται κι εκείνος. Σε με στηρίξου. Στη χαρά, στη δόξα θα σε φέρω. Έχθρα και φθόνος πάντοτε τη δόξα συνοδεύουν. Το μεγαλείον είναι κληρονομιά σου. Φτάνει με του ερωτός σου η λάμψης. Να φύγομεν, μακρά σε ξένες χώρες ελεύθεροι να ζήσομεν. Εδώ βοά το κρίμα και ο θάνατος. Με 1000 μύριες ρίζες εδώ μας έδεσε η ζωή. Εδώ θα αγωνιστούμε για να νικήσουμε. Σ' αυτό στηρίζεται η μαγεία και η γοητεία της ζωής. Απάνω στους αγώνας, απάνω στην ατέλειωτη λαχτάρα για την νίκη. Η περηφάνεια και τόλμη στολίζει του στοχασμού σου. Γνώμη μου, είναι η δική σου γνώμη. Πηγαίνω τώρα, καλέ μου. Ναι, είναι η ώρα, πήγαινε. Και με πιστή καρδιά να με προσμένεις. Η Αγάθη εγκαίρος έφυγε. Η Θεοφανό προβάλλει. Απ' του φωτός τον άγγελο στο δαίμονα του σκότους. Είδες τον αυτοκράτορα? Τον είδα, εκείνος όχι. Εκείνος όχι? Απόστρεψε την όψη του από μένα. Και με 2 λόγια πούσταζε του μίσου στο φαρμάκι, με απόπαμψε. Και τόνιωσε πως μεταξύ μας πλέον η έχθρα εθεμελιώθηκε. Θα να πνιγεί το αίμα του. Το μίσος του και η έχθρα. Κατήντησε μισάνθρωπος, παράφρον. Τριγυρίζει σαν φάντασμα μέσα στο παλάτι, άλλοτε μόνος, άλλοτε με τον βασίλειόν μου. Σαν να έχει μια μετάνοια βαθιά μες στην καρδιά του πως τα παιδιά μου αδίκησε. Αλλά ποιος τον πιστεύει? Τον δόλιον και υποκριτήν. Ακράτητη τον σπρώχνει σ' απώλεια και θάνατον. Η μοίρα. Η μοχθηρία. Δεν είδες πως επλήγωσε τους 2 του στρατιλάτας? Μια ανήκουστη αδικία. Οργήν και μίσος άσβεστα τους άναψε τα στήθη και πίστη μου ορκιστήκανε και εκδίκηση δίψουνε. Το ξεύρω. Και τα πράγματα βιάζουν. Είναι φόβος μη μετανιώσει ο βασιλιάς και συμφιλιωθούνε. Κάθε στιγμή τον θάνατο μπορεί να μας γεννήσει. Ενώ όσο τον αισθάνομαι μες στο ιερό παλάτι, με κυριεύει αλόκοτο συναίσθημα εδώ μέσα. Λοιπόν, απόψε. Παίζεται. Κρίνεται αυτή τη νύχτα η τύχη μας. Μεσάνυχτα με τους πιστούς μας θα έρθεις. Τα πάντα προετοίμασα. Θέλω από σας μονάχα και την καρδιά σας άσπλαχνη και αλάθευτο το χέρι. Κι είναι εντελώς ανύποπτος. Τον κυριεύουν φόβοι αόριστοι. Και ως τα βαθιά μεσάνυχτα με πνεύμα ταραγμένο προσεύχεται και αγρυπνά. Πόσο να αξιοθρύνει στα αλήθεια των βασιλιάδων είναι η μοίρα. Λόγια υποταγής, χαμόγελα λατρείας, όρκοι αιώνιας πίστεως, αποθεώσεως ύμνη. Της απιστίας κρύβουνε το δολοφόνο ξύφος. Στον άπιστο και πίορκον η απιστία πρέπει. Δεν άκουσες? Βρυχάτε ανεμοζάλι. Είναι η βραδιά τρομακτική. Και η νύχτα θα να γίνει ακόμα φοβερότερη. Σαλεύει το παλάτι από του βορειά το φρένιασμα.
Τραγούδι που ταιριάζει με της καρδιάς μας το ρυθμό τον άγριο. Μυρολόγοι της πλάσεως για τα ανθρώπινα. Σκοτεινιασμένα βλέπω τα μάτια σου. Συναίσθημά μου πλάκωσε το στήθος μυστηριώδες. Σαν άνιωθα αναστάζει μέσα στις οργής μου τη φωτιά δάκρυ δηλώσει γνώμης. Και πώς? Δεν σε σοφρόνησε λοιπόν η εξορία και ο άδοξος ο θάνατος που κρεμασμένος ήττο στα τίμη το κεφάλι σου? Δεν σε έχουν σκληρύνει το σύβρις και ταπείνωσης? Βάρβαρο με έχουν κάνει. Αν μια στιγμή κλονίστηκε και λύγησε η καρδιά μου, ή το η ολόστερνη φωνή της συνειδήσεώς μου. Ο βασιλιάς απόψε θέλει να πέσει στον ύπνο τον αξύπνητο. Και σένα αγαπημένη, στου θρόνου τη λαμπρότητα θα σε φωτίσει η μέρα. Με χέρια μέσα σε αίματα βασιλικά λουσμένα. Εκείνος το επροκάλεσαν. Έτσι τον έγραφτό μου. Μη γίνεσαι ανυπόμονος, Βασίλειε. Άλλος πότε σαν κόρη θα να κάθομαι κλεισμένο στο παλάτι? Η ώρα πλέον έφτασε. Πολύ δεν θα προσμένεις. Ζηλεύω την ελεύθερη ζωή του στρατιώτου. Μέσα σε κάμπους και βουνά. Μες στις ωραίες χώρες της αυτοκρατορίας μας. Φαντάζομαι κινδύνους. Πολέμους ονειρεύομαι. Κι όσες φορές σε βλέπω να φτάνεις από τον πόλεμο μέγας και δοξασμένος, δακρύζω από τη λαχτάρα μου και τη συγκίνησή μου. Το αίμα του μεγάλου σου προγόνου Βασιλείου βράζει μέσα στις φλέβες σου. Μια μέρα θα του μοιάσεις. Όμοιος με σένα θα ήθελα να γίνω. Σε θαυμάζω και σε δοξάζω. Σε οικετεύω. Όταν θα πας στον πόλεμο, πάρε μαζί και μένα. Δια να σε ειδώ πώς μάχεσαι και πώς νικάς να βλέπω. Βασίλειέ μου, βασιλιά, παιδί μου αγαπημένο, πίστεψέ με, θα γίνεις μέγας και ένδοξος. Άξιος είσαι να καθίσεις στο θρόνο από σήμερα. Σε σένα θα χαρίσω το τιμημένο ξύφος μου. Τόση τιμή σε μένα. Θα το τιμήσεις πιότερο και θα να το δοξάσεις. Δεν είναι από τη δόξα σου στον κόσμο πιο μεγάλη. Είναι πολλές, αμέτρητες τις δόξεις οι βαθμίδες. Και εσύ την υψηλότερη μια μέρα θα πατήσεις. Κι αν είμαι ως τότε ζωντανός, μέσα από το κελί μου θα σε ευλογώ, θα δέομαι για σένα. Πώς, θα φύγεις? Ναι. Και ό,τι για μένα κι αν υπόν, να με τιμάς μην πάυσεις. Φύλαξε εσύ μες στην αγνή, στην άδολη καρδιά σου τη μνήμη μου. Έλα τώρα, Βασίλειε. Ας πηγαίνουμε. Οι απεσιόδοξοι χρησμοί συχνά σαν νυχτοπούλια με περιτριγυρίζουνε. Κι άλλος χρησμός ακόμη. Κρυφά τους φέρνουν γύρω μου. Προμήνυμα θανάτου. Ως αν να είμαι αθάνατος. Και μήνες είναι τώρα που οι χρησμολόγοι αναμασούν ένα σκοπό μονάχα. Το θάνατο. Το θάνατο. Πιστεύεις στις μαντίες?
να διακρίνω ανυπορώ τον μάντι από τον αγύρτη. Οι τέχνες των συγχύζονται. Λέγουν πως όταν άνδρες μεγάλοι κινδυνεύουν, μαζί με αυτούς συμπάσχουν όλες τις γης των ουρανών οι μυστικές δυνάμεις και γίνονται κατακλυσμοί, σεισμοί, θεομηνίες. Και οι σοφοί που μελετούν τα αστέρια νύχτα μέρα και νιώθουν την ασύλληπτη τη γλώσσα των πνευμάτων, χρησιμολογούν, προλέγουνε για τους μεγάλους άντρας. Αλλά είμαι μέγας. Δίνεσαι να μ' ονομάσεις μέγαν, κύριε μου. Είμαι απλούς γενναίος στρατιλάτης, αλλά όχι μέγας. Πρόμαχος της χριστιανοσύνης, αλλά όχι μέγας. Κύριε μου, ο Γαβριήλ. Πέρασε μέσα, Γαβριήλ. Κύριε μου, στον αδελφό σου πηγαίνω. Γαβριήλ, σε πρόσμενα. Η ψυχή μου ανάγκη έχει προσευχής. Βοήθα την. Μαζί σου θα δεηθώ. Και τον ψαλμό τον έγραψες? Ιδούτον. Ίστρος αγάπης και στοργής χριστιανικής για σένα στα βάθη με κατέβασε της άρρωστης ψυχής σου. Κι είναι ο ψαλμός αυτός φωνή της συνειδήσεώς σου. Είναι της γαλήνης το άφθαστον, ουράνιον όνειρό σου, που καταβγάζει τον ψαλμόν η λάμψης του. Γαλήνη. Ω, ποια γαλήνη αγγελική στο μέτωπό σου λάμπει. Ήθελα να μετάγγιζα τα κτηνοβόλημά της μες στην καρδιά μου. Δύνασε. Κι είναι στο θέλημά σου, αν αποσπάσεις την ψυχή από της γης τα πάθη. Πόσα πάθη τρέφει η γη και πόσους παραδείσους. Πώς τη ζωή στα θέλγητρα δεν μάγεψαν και σένα. Το κάλος, η νεότη σου δεν έγιναν προδότε αυτής της σοφροσύνης σου και της αγνότητός σου. Μου καταλάμπει την ψυχήν αγάπης φλόγα ουράνια. Διαβάτης ανυπόμονος μέσα στο δάσος είμαι και μια ναχτίνα του ουρανού να αναφεγγίζει βλέπω. Αχ, άλλοτε και εμένα υπόθη αυτή με μάγευαν. Μα τώρα τις φτερούγες του πνεύματος μου των παθών τις έκαψαν οι φλόγες και λαχταρώ να λυτρωθώ και υψώνομαι και πέφτω μέσα σε αγώνα ατέλειωτον. Αγάπη, ζήλια, φθόνος, επιθυμία φόνου, αγωνιώδες σκοτεινό προαίσθημα θανάτου. Ψυχή μου, ψυχή μου, ποιος σε ταράζεις άλλος? Πού η δόξα σου η πρώτη? Πού το σεμνό σου κάλος? Σε ποια πλανά σε σκότη? Εις ουρανούς ειρήνης, οι σφαίρες άγιες δικαιοσύνης, η Θεία Χάρις με φωτίζει, απ' τη βαριά μου ζάλη με ξυπνίζει. Είναι η ψυχή μου ελεύθερη. Πού είναι η στρατηγή μου? Δικαιοσύνη να πως σε προσμένουν. Θα τη λάβουν. Απ' τους γενναίους και πιστούς συγγνώμη θα ζητήσω. Ειρήνη θέλω και χαρά τριγύρω μου να λάμπει. Συ της χαράς είσαι πηγή, συ της ειρήνης βρύσεις. Η Θεία Χάρις έλαμψε απ' τα Αγία σου χείλη μες στην καρδιά μου. Αισθάνομαι ότι ξαναγεννώμαι. Ελάτε πάλι ονείρα τα μεγάλα, πάρετε με στα μαγεμένα σας φτερά. Ελάτε στρατηγοί μου, κυκλώσετε όπως άλλοτε τον αρχιστράτηγό σας
Αλλά όχι πλέον, βασιλιά. Ενώπιον του κόσμου και του τροπεοφόρου μου στρατού θα να προσφέρω το δοξασμένο στέμμα μου στον νέον βασιλιά μας, Βασίλειον. Κι εγώ πιστός θα μείνω στρατιώτης του θρόνου του και του στρατού και θα τον οδηγήσω στη δόξα και στο θρίαμβο. Κι ύστερα θα να τρέξω στον Αθανάσιον. Βασιλιά, τον τι μέγας είσαι. Είσαι Άγιος. Είναι θέλημα Θεού το θέλημά σου. Τη νύχτα αυτή θα κοιμηθώ τον ύπνο του δικαίου. Ο ύπνος σου ας είναι ευλογημένος. Αυγούστα. Ακόμα είσαι άγρυπνος, Μιχαήλ. Ο βασιλιάς κοιμάται. Και τι κρατείς στο χέρι σου? Χρησμόν που προαγγέλει του βασιλιά των θάνατων αυτή τη νύχτα. Μήπως τον είδε, τον εδιάβασε και πίστεψε ταράχτη? Ατάραχος τον πέταξεν. Αλλά όμως τρομαγμένος τον πήρα και έτρεξα προς τον κουροπαλάτη τον Λέοντα. Και εκείνος μήπως έρχεται, μήπως θα έλθει τώρα? Ύστερα από το συμπόσιον, καθώς το συνηθίζει ο Λέων, κοίταται βαριά στην κλίνη μεθυσμένος. Κι εγώ εστράφηκα άπρακτος. Αλλά όμως θα γρυπνήσω στη θύρα του αυτοκράτορος. Καμιά δεν είναι ανάγκη. Πήγαινε εσύ να κοιμηθείς. Εγώ θα αναγρυπνήσω. Βασίλισσα. Η βασίλισσα του βασιλιά της είναι ο μόνος φίλος. Βασίλισσα. Μιχαήλ, εγώ σου το προστάζω. Στο μυστικό δωμάτιο αυτό θα σας κλείσω. Και όταν σημάνει κρίσιμο στιγμή θα σας ανοίξω. Όλοι εδώ μέσα είναι πιστοί και είναι αφοσιωμένοι. Αντικρίσας ο θάλαμος του βασιλιά που δεν θα αρχίσει να έλθει να κοιμηθεί. Και τότε ανάμεσό του και ανάμεσα στα ξύφισες δεν θα μεσολαβήσει πλέον κανένας. Δεν θα βρεθούν μάτια να τα κρίσουν στο θάνατό του. Κανένας, ναι. Ούτε καρδιά δεν έμεινε κοντά του που να τον αγαπά. Μήπως αυτός κανένα έχει αγαπήσει? Τους κεραυνούς της θεϊκής οργής φοβούμαι. Παράκαιρα μετανοήσεις, Πέτρο Φωκά. Συ, Πέτρε, για τον παράνομο λιποψυχής. Δίκιο εσύ στον υβριστή σου δίνεις. Αχ, οι άδικοι είμεθα εμείς. Την ταπεινή οργή μας, στου εγωισμού το δαίμονα προσφέρομαι εν θυσία εν Άγιον Αυτοκράτορα, που και εχθροί του ακόμα οι αγαρινοί τον σέβονται. Την ψυχή μου κυριεύει φρίκη κοντά σας. Οφεύγω. Μακράν από το παλάτι τούτο το κολλασμένο. Ζωντανός δεν φεύγεις από εδώ. Προδοσία! Σύφοι πολλά συντρίφτηκαν σε αυτά τα στήθια πάνω. Κάτω ταξίδι! Φίλε μου και συμπολεμιστή μου. Ήμουν συστρατιώτη σου, αλλά συνένοχός σου όχι. Δεν γίνομαι. Στο χάσου το, με τη ζωή σου παίζεις. Πώς ευρέθηκα κι εγώ παρασυρμένος μέσα στη σπήρα των υποκριτών. Ομολογήσατε το. Όλοι σας είστε υποκριτέ και πρόφαση ζητάτε να δικαιολογήσετε το φόνο ενός αθώου. Στρατήγε, μαζί με εμάς ορκίστης. Ξέβρεις πως ονομάζεται του όρκου ο παραβάτης. Και εσύ, μηδένε πρόδοκε στον όρκο που έχεις δώσει στον Νικηφόρο. Μέλησε εκείνος από τον όρκο, καθώς το βούρτσι έλυσε και σένα κι όσους αδίκησε. Και εσείς δεν συγχωρείτε στο δίκαιον και νάρετο μια πλάνη. Έναν ίσκιο στην τόση του λαμπρότητα και θέλετε το στήλο του κράτους να κρυμνήσετε. Δεν χάνεται το κράτος αν αποθάνει ένας Φωκάς. Έναν Νικηφόρο αιώνες δεν τον γεννούν ποτέ. Ανόμεθα σε λόγια, εκεί η ώρα τρέχει. Ο βασιλιάς σε λίγο θα να φτάσει. Κάμετε το καθήκον σας. Δεν πρέπει αυτός να ζήσει. Αυτό κι εγώ προσμένω. Τι στέκεστε! Χτυπάτε με! Στρατοπεδάρχη Πέτρε! Χτυπάτε! Το κράτος που υπηρέτησες με πίστη και με ανδρεία, αυτό σε σώζει σήμερα. Όχι. Δεν θέλω να ανυψωθεί σπαθί για να κατασπαράξεις στήθος με τέτοιο φρόνημα. Χτυπάτε! Ελεύθερο θα σ' άφηνα να υπάγεις όπου θέλεις. Αλλά η ψυχή σου θα βρεθεί σε τρομερόν αγώνα. Ή τη ζωή του, ή τη ζωή των φίλων σου. Για τούτο σε σώζω από το δίλημμα. Αχμαλωτός μας είσαι αγαπημένος και ιερός ως αύριο. Δρακογιάννη! Στην άγρυπνη σου φύλαξη και πίστη παραδίδω των στρατηγών.
Πάρθωνε. Καμιά για εκείνον σωτηρία, λοιπόν. Και εσύ, Βασίλισσα. Άμποτε τα παγερά σου μάτια να λιώσουν από δάκρυα μετάνοιας. Κλάψε καημένη πόλη. Αύριο θα ξυπνήσει σκοτεινιασμένη και ορφανή και τρομαγμένη. Άμποτε κάθε βασιλιάς τέτοιους πιστούς να είχε. Λυπούμε για την πλάνη του. Κι εγώ την θαυμάζω. Τα λόγια αφήτε. Ήρθε στιγμή που θέλει η ψυχή σας ακέρια. Εμπάτε. Μη διστάζετε. Πάυσετε παλμή να ακούσω. Δούπος υπόκοφος βαθιών. Κραυγή πόνο. Τον πλήγωσαν. Στενάζει και οικετεύει. Σιγή θανάτου απλώθηκε. Ελάτε. Δόξα ζωή στο Τσιμισκή! Δόξα! Αυτοκράτορά μας ζωή και δόξα! Ανάσανε και σκύρτησε η καρδιά μου. Πριν η φρουρά στην είδηση αφηνιάσει, πρέπει να την προκαταλάβουμε. Αρκεί να σ' αντικρίσει Τσιμισκή και ευθύσως αυτοκράτορα θα μας αναφημίσει. Εμπρός! Πηγαίνομεν! Και στη φρουράδα αμέσως, στην πόλη ας κηρύξομεν πως άλλος βασιλεύει. Ο Ιωάννης Τσιμισκής! Ζαλίστηκε ο νους μου. Θεωρώ πως με έσπρωξε βαρύ το αγαπημένο χέρι. Μάταια από τα μάτια του ζητούσα μια ματιά του. Αλλά όχι αδύνατον. Δεν με έσπρωξεν. Ο φόνος τον ετάραξεν. Αχ, τι ζητάς καρδιά μου σε τέτοιες φοβερές στιγμές. Γλωβοήν ακούω. Το έργο δεν ετέλειωσε. Ο Νικηφόρος έχει φίλους στο στράτευμα, πολλούς. Έχει τον αδελφόν του. Ίσως αυτή την ώρα να κινδυνεύει ο Τσιμισκής. Κι εγώ δεν τρέχω, δεν πετώ στον κίνδυνο μαζί του. Ο βασιλιάς σε πρόσταξε να σε οδηγήσω αμέσως στο μοναστήρι. Ο βασιλιάς? Ο Τσιμισκής. Εμένα? Και σου το είπε, τα άκουσες, στο μοναστήρι εμένα? Στο μοναστήρι να βρεθείς προτού να ξημερώσει. Και είχε καρδιάν ο βάρβαρος να το προστάξει. Εκείνος που τον υψώνει ο έρος μου, ο αμαρτωλός μου έρος. Εκείνος από τα χείλη του τα ίδια να τα ακούσω, το απίστευτο, το ανήκουστον. Αδύνατον. Θα βάλεις στο χέρι το βέβυλο στο Άγιο το κορμί μου. Με βασίλισσα. Ήσουνα. Η Αγάθη βασιλεύει. Η Αγάθη, είπες? Ναι. Βασιλεύει η Αγάθη. Σκοτεινή υποψία μου και προαισθήματά μου. Η Αγάθη. Ο νους με σάλεψε. Τι του έκανα, Θεέ μου, και τόσο μου την εφύλαξε φρικτή την τιμωρία. Και ενώ για εκείνον έγινα προδότρια με προδίδει, με διώχνει αναπολόγητη για να χαρίσει σ' άλλην μαζί και θρόνων και έρωτα. Αφήσατε με! Αφήσατε να τρέξω μες στους δρόμους, να διαλαλήσω σαν τρελή, να ακούσει ο κόσμος όλος να φρίξει τη σκληρότητα και την αχαριστία του δολοφόνου βασίλεια. Δεν είναι εδώ κανένας υπερασπιστής. Πού πήγαν οι πιστοί μου και οι αφοσιωμένοι μου? Στου βασιλιά τα πόδια. Όπως πάντα όλοι αυτοί στου δυνατού τα πόδια πέφτουν. Κανένας. Λοιπόν, κανένας. Ένας μονάχα. Και εκείνος τον έδωσα. Κι εγώ τον σκότωσα, τον μόνο μου προστάτη που θα έδινε για αγάπη μου και την ψυχή του ακόμα. Σήκω να ειδείς τη φόνη σας στο μέγα της μαρτύριο, στην προδομένη αγάπη της, στο μίσος, στη μανία, στην παραφροσύνη. Ο Ανάστα, γίγαντα, και διασκόρπισέ τους
να είναι στον δολοφόνο σου. Σώσε με. Εκδίκησέ με. Εδώ που πνέει γύρω μου η κρατεά σου αγάπη, εδώ να μείνω. Ξύπνησε. Σήκω. Προστάτευσέ με. Στη σημερινή μικρή αυλαία ακούσαμε το τέταρτο και τελευταίο μέρος από το έργο του Αριστομένη Προβελέγγιου Νικηφόρος Φωκάς. Έπαιξαν με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί Σπύρος Μπιμπίλας, Αλέξης Σταυράκης, Γιώργος Μάζης, Γιάννης Λαμπρόπουλος, Μάρθα Βούρτσι, Κώστας Κοκάκης, Λευτέρης Ελευθεριάδης, Δημήτρης Παπαγιάννης, Δημήτρης Κοντογιάννης. Νικηφόρος Φωκάς, ο Χρήστος Πάρλας. Μουσική επιμέλεια Άκης Λιμούρης. Επιμέλεια ήχων Δόμνα Κατογλίδου Στεφάνου. Ρύθμιση ήχου Θοδωρής Φέτσας. Σκηνοθεσία Άγγελος Φορτούνας. Εισηγήτρια δραματολογίου Έλπη Μαλικέζου. Οργάνωση παραγωγής Βίκη Μουνδρέα.